έλεγχοι που διεξάγονται για τις τιμές και την ποιότητα των προϊόντων στην πασχαλινή αγορά. Διαδηλώσεις εναντίον του Λεπέν, όπου οι πορείας ακροδεξιών σηματεύουν τον εορτασμό της Πρωτομαγιάς στη Γαλλία. Ήταν ένα σύντομο δελτίο ειδήσεων από την Επικοινωνία FM. Ξένιος 94,3 σας εύχεται καλή Ανάσταση και καλό Πάσχα. Ξένιος 94,3 το πιο φιλόξενος πνεύμα στην πόλη. Η ώρα είναι 8. Κόσμος 93,6. Αφιέρωμα στην ελληνική κινηματογράφη στον Άλυκο. Από 18 ως 25 Νοεμβρίου στο κινηματοθέατρο Κάρολος Κουν και Ξυλάνδη και Κωστής. Προβολές. Καθημερινά στις 8 το βράδυ. Διοργάνωση. Πολιτιστικό κέντρο Δήμου Αλήνου. Είσοδος ελεύθερος. Που κάνουμε στην Ερασπορτ, έτσι ξέρω. Έρχονται, γιατί ξέρετε, για να κάνει κανείς μεταγραφές, βέβαια, όπως ξέρετε, δεν είναι αυτόματοι, εξετάζονται. Και παίρνονται ένα μικρό ποσοστό. Λοιπόν, αν την έχει γράψει, για παράδειγμα, θα σας πω ξανά την ιατρική, μιας και είναι ένα σοβαρό θέμα. Οι ιατρικές σπουδές, πάει και γράφει σε κάποιο πανεπιστήμιο κάποιας ανατολικής χώρας. Δεν πατάει εκεί, οι περισσότεροι δεν πατάνε. Ή λαδώνουν τον καθηγητή να τους περάσει. Σε δολάρια γίνεται αυτό. Αυτά γίνονται πάντοτε σε δολάρια και σας λέω ότι υπάρχουν και ταρίφες ανάλογα με την χώρα στην οποία προέρχεται ο καθηγητής. Και μετά παίρνει ένα χαρτί και λέει αυτός εκεί ήταν 2 χρόνια στην τάδε χώρα, στο πανεπιστήμιο. Τώρα πέρασε, δεν πέρασε, δεν έχει και καμία σημασία, δεν ζήτησε άλλο στο δίνει. Ξαφνικά αρρωσταίνει. Έχει ψυχολογικά προβλήματα. Δεν μπορεί να αντέξει το κλίμα. Έχουν θέσει στην αντίληψή μου, γιατί ξέρετε τέτοιου είδους μεταγραφές γίνονται και στα πανεπιστήμια κατευθείαν. Από το ένα πανεπιστήμιο στο άλλο. Δηλαδή πετυχαίνει κάποιος στο πανεπιστήμιο του Σπάκη και θέλει να μεταφερθεί στην Ισραήλ. Ειδικά όταν έχει μπαμπάτε πανεπιστημιακό και υπογράφει ο ίδιος. Εντάξει, αυτό είναι και σπάνιο. Δεν είναι σπάνιο. Ότι μας θέλουν ψευδή έγγραφα. Και αυτό κατά κάποιο τρόπο είναι η τιμωρία των γιατρών. Οι ίδιοι οι γιατροί δίνουν ψευδή έγγραφα για διάφορους φοιτητές. Και μετά μα να σας πω, λένε στην ιατρική σχολή Αθηνών, λένε ότι έχει βρεθεί ο τρόπος θεραπείας, έχει βρεθεί η θεραπεία του καρκίνου με μια μεταγραφή στην ιατρική Αθήνας. Σας λέω, μπορώ να σας πω αν θέλετε ένα παράδειγμα που έρχεται σε μένα. Δηλαδή, όταν ήμουν πρόεδρος του τμήματος, μου ήρθε ένα αίτημα μεταγραφής για κάποια κοπέλα, η οποία είχε καρκίνο. Μας έφερε το χαρτί. Τώρα έτσι λοιπόν, επειδή πάντοτε υποψιάζομαι όταν βλέπω τέτοια χαρτιά,